άρχισε να καφεδίζει από κάτω. Ενώ πριν από λίγες μέρες ήταν άσπρα, τώρα καφεδίζει. Και από πάνω είναι έτσι. Δεν έχει δαχτυλίδι στον κορμό. Και άμα τα ανοίξω, είναι έτσι από μέσα. Και βρέχει. It's raining, it's pouring. The old man is snoring. Έχει μια πολύ ωραία μυρωδιά μανιταριού. Μύκητα, δεν θυμίζει τίποτα άλλο δηλαδή. Και όπως κατάλαβες, θρηματίζεται εύκολα. Για να δούμε τι κάνω άλλο. Να και τ' άλλο. Αυτό έχει και ένα ελαφρό κόκκινο χρώμα από πάνω. Όπως βλέπεις. Ο μίσχος του σπάει εύκολα. Και από κάτω είναι... έχουν αρχίσει να καφεδίζουν τα ελάσματα του. Αυτά μάλλον παραγίνανε από ό,τι κατάλαβα. Αλλά έχει κι άλλα που είναι πιο άγουρα. Και έχει αρχίσει να παίρνει ένα κοκκινοπό χρώμα από πάνω. Να δω αν άλλαξε και η μυρωδιά του. Όχι, είναι ίδια με τα άλλα. Αλλά μάλλον παραγίνανε, έπρεπε να τα πάρουμε νωρίτερα. Από αυτά είναι γεμάτο. Όπου γυρίσεις και όπου σταθείς, τέτοια βλέπεις. Να, και αυτά γίνονται τώρα. Ελπίζω να τα βλέπεις. Έχουν γύρω στα 10 εκατοστά άνοιγμα. Και είναι πολλά.